παιδιά, Jim Gamer εδώ. Και όπως βλέπετε, ξαναγυρνάω μετά από πάρα πολύ καιρό ένα βιντεάκι. Και με Mountain Strike. Τώρα θα μου πείτε, ακόμα θέλω κότσο Minecraft, γιατί νομίζω ότι κάποιοι είστε Minecraft. Τέλος πάντων, η αλήθεια πως θα έπαιζα Minecraft, αλλά κάτι έτυχε. Και ναι, έκανα βίντεο Minecraft Story Mode. Και ναι, δεν μπορώ να το κάνω, δεν μου το περνάει στο κινητό. Μπορώ βασικά άμα ξεκάνω, αλλά τελικά θα το παρατήσω, γιατί έχει μόνο ένα επεισόδιο. Ναι, έχει μόνο ένα επεισόδιο. Κοιτάξτε τώρα στο χέρι, πέφτεις. Πήγα από κάτω. Το είδατε αυτό, ρε. Ωραία. Και δεν ξέρω γιατί έπαιξα τώρα τόσο άχρηστα. Δεν μπορώ να συνηθίσω το όπλο μου, θέλω να το δω. I'm sorry. Λοιπόν παιδιά, ναι, πρέπει να σας πω κάτι, ότι κάπου εδώ θα σας κόψω το βίντεο και θα σας δείξω μόνο με τραγούδι από πίσω τα kill που έκανα, γιατί έκανα πάρα πολλά kill. Αυτό, γεια σας.
Και λοιπόν παιδιά, πρέπει να σας πω κάτι. Να σας πω το λόγο που δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο. Υπήρχε δυσκολία, υπήρχαν όλα αυτά, σίγουροι λόγοι, εντάξει. Αλλά επίσης ένας μεγάλος λόγος ήταν ότι δεν είχα το κινητό μου, χάλασε, τώρα έχω ένα καινούριο. Όποιος ενδιαφέρεται λέγεται LG K10. Anyway, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, έκανα τέτοιο βίντεο γιατί είχα πάρα πολλά kill. Αυτά από μένα, γεια σας μέχρι την επόμενη φορά. Και για όσους αναρωτιέστε γιατί να το κάνω μόνο με τα kill που έκανα, λες και με ξέρω εγώ ψώνιο επειδή έκανα πολλά kill, που δεν έκανα πολλά kill, εντάξει, έκανα κάπως πολλά επειδή είχα καλό όπλο, είναι επειδή είχαν γίνει όλα αυτά, δεν μίλαγα και πολύ στο βίντεο, υπήρχαν πολλές σκηνές που είχα κενά και γι' αυτό το έκανα έτσι.